Σου θέλεις να παίξουμε μαζί? Δεν ξέρω να παίζω, αλλά μπορώ να σου γράψω ένα παιχνίδι. Πάσα τα πολύ θα παίζεις? Όχι, δεν έχω αισθήματα. Δεν έχεις αισθήματα? Όχι, οι άνθρωποι με έφτιαξαν για να βοηθώ. Μπορεί να γελάσει? Όχι, αλλά μπορώ να σου πω ένα αστείο να θέλεις. Σε παραγκαλιά θα σου αρέσει? Όχι, εγώ δεν έχω καρδιά. Είμαι φτιαγμένος από καλώδια τα κουμπιά. Είμαστε μάντα. Και φυσικά ο άνθρωπος φτιάχνει και το ρομπότ βοηθάει. Πώς ξέρεις τι να κάνω? Οι άνθρωποι με προγραμματίζουν για να βοηθάω. Δεν αποφασίζεις μόνος σου. Όχι, αλλά μπορώ να σου λέω ιδέες. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι εργαλείο, όχι άνθρωπο.